πολύ χαρά δεχτήκαμε να έχουμε τη σημερινή, μάλλον το συνέδριό σας, το παγκόσμιο συνέδριό σας της Αμφικτιονίας. Καλώς ορίσατε. Καλή συνέχεια στις εργασίες σας. Αγαπητοί συμπατριώτες, οφείλουμε πολλά στους βλάχους ως έθνος και στη δύσκολη προσπάθειά τους να ενώσουν τις απανταχού κοινότητές τους, προβάλλοντας τη μοναδικότητα της ταυτότητάς τους και την ελευθερία της έκφρασής της, πρέπει όλοι να είμαστε συμπαραστάτες και αγωγοί. Τους το χρωστάμε. Διότι η κοινότητα και η παράδοση των βλάχων, την οποία πρέπει να προωθούμε με κάθε ευκαιρία, αποτελεί στολίδι και πλούτο για την Ελλάδα. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη Νέα Υόρκη, να συγχαρώ θερμά την Παγκόσμια Βλαχική Αμφικτιονία για το έργο της και να σας ευχηθώ κάθε επιτυχία στον πολύτιμο αγώνα που έχετε αναλάβει. Θα είμαστε πάντα στο πλευρό σας. Ευχαριστώ. Η Ελλάδα ως κοιτίδα της βλαχόφωνου στοιχείου και της βλαχόφωνης διασποράς συνολικά ανέλαβε την υποχρέωση να αγκαλιάσει τους απανταχού πολίτες βλαχόφωνης καταγωγής. Σε αυτό το πλαίσιο, η Παγκόσμια Βλαχική Αμφικτιονία πρωτοστατεί σήμερα στην επανασύνδεση της διασποράς με το Μητροπολιτικό Κέντρο, ώστε να αναδείξει με ενάργεια και κατά τρόπο εξωστρεφή και δυναμικό, εντός και εκτός των ελληνικών τυχών, τη γνήσια και αυθεντική έκφραση της λατινόφωνης γερογνωσύνης, προβάλλοντας την ιστορική της ταυτότητα και τις ιστορικές της αξίες και ρίζες. Έχουμε παράλληλα πλήρη επίγνωση ότι η Ελλάδα ως διαχρονικό μητροπολιτικό κέντρο του βλαχόφωνου στοιχείου αντιμετωπίζει σήμερα κατά τρόπο συστηματικό από διάφορα ποικιλώνυμα κέντρα του εξωτερικού μια προσπάθεια διαστρέβλωσης και αλλίωση της ιστορικής πραγματικότητας που εστιάζει κυρίως στην υπονόμευση του βλαχόφωνου στοιχείου ως αναπόσπαστο συστατικού του σύγχρονου ελληνικού έθνους. Χαρακτηριστική είναι, προκειμένου η δράση του αυτοαποκαλούμενου Συμβολίου των Μακεδονοαλμάνων, το οποίο επιδιώκει απολύτως αυθαίρετα να αναδεχτεί σε μονοπρόσωπο φορέας εκπροσώπηση του βλαχόφωνου στοιχείου στα διεθνή και ευρωπαϊκά φόρα, παρόλο που στερείται παντελώς κάθε δημοκρατικής νομιμοποίησης και πραγματικής γεωγραφικής αντιπροσώπευσης, επιχειρώντας με αυτόν τον κύβδηλο τρόπο την εκ νέου αναγνώριση της ιστορικής αλήθειας. Σε παρόμοιο μήκος κύματος παραχάρησης της ιστορικής πραγματικότητας κινούνται φυσικά τόσο οι γνωστές ενέργειες της παλιάς μας και γνώριμης Ρωμανίας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πραγματικά όλον αυτόν τον κόσμο που παρευρέθηκε στην έκτη ανοιχτή συνδιάσκεψη της Παγκόσμιας Βλαχικής Αμφικτιονίας εδώ στη Νέα Υόρκη. Για μας συγκίνησαν, τους ευχαριστούμε από την καρδιά μας, θα είμαστε κοντά τους, θα τους ενημερώνουμε και συνεχίζουμε δυναμικά τον αγώνα μας.